πάλι ρε μαλάκα. Σου κλέβουν το track. Ρε, ποιος είναι αυτός ρε μαλάκα! Ρε μαλάκα, δεν είμαι εγώ αυτός! Ο Χάκη. Μπρο μου, μαλάκα, φανταστικά να γίνει viral ρε. Για Αφγανερή. Ρε μαλάκα, στο track μου! Έλα ρε. Μαλάκες, άμα γίνει viral Μήνυση. αυτό, εγώ είμαι αυτός που χώνει. Ο Μήνυση. Χάκη είμαι Για εγώ. βάλ' το. Όχι, είναι εγώ είμαι ρε, εγώ είμαι. Ναι, και το ανεβάσανε. Είναι μπάνγκερ, μπρο, αυτό είναι μπάνγκερ. Ρε πέτα μείνεις εκεί ρε μαλάκα. Μαλάκες, θα σας γαμίσω! Θα αναστήσει τον Γκούγια και θα σας γαμίσει, μαλάκες. Που ξέχασα ότι... Μπούγια Θεός, Μπούγια Θεός, την τυρόπιτα σκαρπούζι πέντος. Γαμημένη! Έχει δώσει φάτς credit σε πολλούς ρε φίλε. Όχι, όχι, εντάξει, στα αρχίδια μου, ρε. Κάντε τι θέλετε, ρε. Κλάιν, λες και θα γίνω ράπερ. Δεν Hello. πρέπει να γίνω ράπερ. Δεν πρέπει να γίνεις ράπερ, η αλήθεια είναι αυτή. Δεν πρέπει. Θα αμέσεις όλα μετά. Θα γίνω κονίλο. Αυτό μετά. Θα γίνω... Εντάξει, θα έχει βγει, δεν νομίζω να με λέμε. Ναι, ακόμα. αυτό εντάξει. Δεν νομίζω να με Σαράτ λέμε. Κονίλο.